Μπρούνο θα πάμε στην θάλασσα. Γιουπι! Γιουπι, γιάγια. Ναι, κυρία, έχω εγώ βάλει ήδη το καπέλο μου εδώ. Δες τι όμορφο, είμαι έτοιμος. Μπράβο, Μπρούνο. Μπρούνο, νομίζεις το καπέλο είναι το μόνο που χρειάζεσαι για να πάμε στη θάλασσα? Κυρία, όχι, δεν νομίζω. Έχω φτιάξει και μια λίστα εγώ. Είμαι πολύ οργανωμένος. Την έφερες μαζί σου τη λίστα για να τη δούμε μαζί? Μήπως ξέχασες κάτι? Ναι, κυρία, κάπου εδώ την έχω βάλει. Μπρούνο, πού είναι η λίστα σου? Να της, κυρία, συγγνώμη, ξεχάστηκα. Να τη Δεν λίστα εδώ. πειράζει. Θέλεις να τη διαβάσεις, γιατί εγώ δεν ξέρω ακόμα να διαβάζω. Και πώς την έγραψες? Με τον υπολογιστή παρέα. Εντάξει, Μπρούνο, μπορείς να μου δώσεις τη λίστα σου? Τσοκ, δες τη δίνω, κυρία. Φεύγω. Έλα, κύριε πλάκα, έκανα πάρτινα. Ευχαριστώ, Μπρούνο. Για να δούμε τι έχει γράψει εδώ ο Μπρούνο. Άρα έγραψες ότι το πρώτο και πιο σημαντικό είναι μία οδοντόβουρτσα. Ναι, κυρία, για να πλένω τα δοντάκια μου στη θάλασσα που έχει νερό. Μπρούνο, τι να την κάνεις την οδοντόβουρτσα στη θάλασσα? Για να πλένω τα δοντάκια μου, κυρία, τι να την κάνω την οδοντόβουρτσα? Όχι, Μπρούνο, δεν χρειαζόμαστε την οδοντόβουρτσα στη θάλασσα. Ναι, κυρία, εντάξει, δεν πειράζει, ας την αφήσουμε εδώ την οδοντόβουρτσα. Εντάξει, το δεύτερο πράγμα που έγραψες όμως είναι σωστό. Έγραψες να πάρεις μαζί σου μια πετσέτα. Τι τέλεια, ναι, κυρία, για να σκουπίζω το σώμα μου όταν κάνω βουτιές, γιατί θα κάνω πολλές βουτιές. Σωστά, μπράβο, Μπρούνο. Πάμε λοιπόν να βάλουμε την πετσέτα μέσα στη τσάντα μας. Πάμε, κυρία. Τέλεια, Μπρούνο. Έχουμε μια πετσέτα εδώ. Πάμε να τη βάλουμε μέσα στη τσάντα μας. Ναι, κυρία, πάμε. Μπράβο. Τέλεια, μπράβο σου, Μπρούνο. Το επόμενο πράγμα που έχεις γράψει εσύ εδώ είναι να πάρουμε το αρκουδάκι σου μαζί. Ναι, κυρία, χωρίς το αρκουδάκι μου εγώ δεν πάω πουθενά. Το αρκουδάκι μου πρέπει να έρθει μαζί μου στη θάλασσα, έτσι δεν είναι? Μπρούνο, μήπως πιστεύεις όμως ότι το αρκουδάκι θα ζεσταθεί? Γιατί έχει πάρα πολύ ζέστη στη θάλασσα. Μήπως να το αφήσουμε στο σπίτι να ξεκουραστεί και να πάρουμε μαζί μας καλύτερα κουβαδάκια για να παίξουμε στην άμμο? Κυρία, τώρα που το λες δεν το είχα σκεφτεί. Ναι, ευχαριστώ, κυρία. Δεν το είχα σκεφτεί ότι θα ζεσταθεί το αρκουδάκι. Ναι, νομίζω είναι καλύτερα να πάρουμε τα κουβαδάκια. Τι λέτε κι εσείς, παιδιά? Συμφωνείτε, Ναι, μπράβο. Μπράβο, τέλεια. Πάμε λοιπόν να βάλουμε τα κουβαδάκια μέσα στη τσαντούλα μας. Τέλεια, κυρία, πάμε. Θα παίξουμε στην άμμο με τα κουβαδάκια. Αυτά είναι δικά μου, κυρία. Μέσα και αυτά, μπράβο. Το επόμενο πράγμα στη λίστα που έγραψες είναι τα γυαλιά σου. Ναι, κυρία, τα γυαλιά μου. Χρειαζόμαστε γυαλιά στη θάλασσα. Ναι, κυρία, γιατί ο ήλιος είναι πολύ φωτεινός και καμιά φορά δεν μπορώ να δω. Σωστά. Πάμε λοιπόν να βάλουμε ένα ζευγάρι γυαλιά για εσένα και ένα για εμένα. Ναι, κυρία, πάμε. Γυαλιά. Πάμε να τα βάλουμε μέσα και αυτά. Πάμε, κυρία, μπράβο. Τέλεια, μπράβο σου, Μπρούνο. Τώρα, το τελευταίο που έγραψες στη λίστα σου είναι το καπέλο που το φοράς ήδη. Ναι, κυρία, το βάλα μόνος μου, σου αρέσει, αλλά καμιά φορά πέφτει και δεν βοήθεια. Δεν πειράζει, εγώ όμως πρέπει να πάρω καπέλο μαζί μου. Ναι, να πάρεις και εσύ, κυρία, ένα, γιατί έχει πολύ ήλιο. Ένα καπέλο. Στην θάλασσα πρέπει πάντα να φοράμε καπέλο γιατί έχει ήλιο. Ναι, κυρία, πρέπει. Ένα καπέλο. Μπρούνο, δεν έχεις γράψει κάτι άλλο στη λίστα σου? Πιστεύεις ότι μόνο αυτά χρειαζόμαστε στη θάλασσα? Αυτά ήθελα εγώ να πάρω, κυρία. Ωραία, Μπρούνο. Εγώ νομίζω όμως πως χρειαζόμαστε κάτι ακόμα. Μήπως εσείς ξέρετε τι άλλο χρειαζόμαστε στη θάλασσα? Έχει πολύ ζέστη και λογικά θα διψάσουμε. Τι
τι μπορεί να χρειαζόμαστε? Μήπως ξέρεις, Μπρούνο? Άμα θα διψάσουμε, κυρία, θα πιούμε νερό. Σωστά! Μπράβο σου, Μπρούνο! Μπράβο. Άρα χρειαζόμαστε νεράκι μαζί μας. Ναι, κυρία, να πάρουμε πάρα πολύ. Πού πήγε η κυρία? Πήγα να πάρω το νεράκι. Τώρα έχουμε και νερό μαζί μας. Μπράβο, κυρία, μπράβο. Είστε πολύ οργανωμένοι. Τέλεια, Μπρούνο. Και τι άλλο πιστεύεις ότι χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε μήπως μπισκότα? Όχι, Μπρούνο, αλλά μπορούμε να πάρουμε και μπισκότα αν θέλεις. Χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Επειδή ο ήλιος καίει... Κυρία, ξέρω, να πω. Για πες, Μπρούνο. Μήπως χρειαζόμαστε κρεμουλά? Περίπου χρειαζόμαστε ένα αντιλιακό για να το φορέσουμε και να προστατευτούμε από τον ήλιο. Ναι, πρέπει να προστατευτούμε, γιατί άμα δεν βάλετε αντιλιακό, παιδιά, θα γίνετε μπλε σαν και εμένα. Μπρούνο, είσαι πάρα πολύ αστείος. Σ' άρεσε, κυρία? Πολύ. Ωραία. Θα πάρουμε και το αντιλιακό μαζί μας. Πρέπει να φοράμε αντιλιακό συνέχεια, γιατί ο ήλιος καίει. Ναι, πρέπει, γιατί το αντιλιακό προστατεύει το δερματάκι μας. Μπράβο σου, Μπρούνο, είσαι υπέροχος. Ευχαριστώ, κυρία, ευχαριστώ. Εσείς μου τα μάθατε όλα. Τέλεια, Μπρούνο. Και τι άλλο πιστεύεις ότι χρειαζόμαστε? Θα κάνουμε βουτιά στη θάλασσα σήμερα? Βουτιές, μόνο βουτιές, δεν θα βγούμε από τη θάλασσα. Τέλεια! Και μήπως να πάρουμε μαζί μας μία μάσκα θαλάσσης? Ναι, για να βλέπουμε κάτω από το νερό. Τέλεια! Παίρνουμε και τη μάσκα θαλάσσης μαζί μας. Μπράβο! Τέλεια, μέσα και η μάσκα. Παπ. Νομίζω πως τώρα είμαστε έτοιμοι. Εσύ τι λες, Μπρούνο? Είμαστε έτοιμοι, κυρία, γέμισε η τσάντα. Η τσάντα είναι γεμάτη. Όμως, Μπρούνο, ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Εσύ ξέρεις να κολυμπάς στην θάλασσα? Να κολυμπάω, κυρία. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Θα με βοηθήσεις εσύ? Μπρούνο, εγώ έχω ένα φουσκωτό. Θέλεις να το πάρω και να το χρησιμοποιήσεις και εσύ? Ναι, κυρία, τέλεια ιδέα αυτή, για να με βοηθήσει στο να μάθω να κολυμπάω. Μπράβο, θα πάρουμε μαζί μας και το φουσκωτό, λοιπόν. Τέλεια, πολύ όμορφα. Τώρα είμαστε έτοιμοι για να πάμε στη θάλασσα. Τι ωραίο φουσκωτό. Για μένα είναι αυτό, κυρία? Θα το χρησιμοποιήσουμε μαζί. Είναι δικό μου, αλλά θα μοιραστώ μαζί σου. Τέλεια, κυρία. Είμαι πανέτοιμος εγώ. Πάμε! Πάμε. Πάμε παραλία όλοι μαζί, μια γλυκιά παρέα, εγώ και εσύ. Πάμε παραλία όλοι μαζί, μια γλυκιά παρέα.
Μπρούνο, φτάσαμε στη θάλασσα. Τι είναι το πρώτο πράγμα που κάνουμε? Παίρνουμε το φωσκωτό, κυρία. Και πάμε μες στη θάλασσα. Πάμε για βουτιά, τέλεια, πάμε. Κολύμπαμε. Τι όμορφα, κυρία, που είναι εδώ πέρα, μ' αρέσει. Και δροσερά. Τι ώρα, πόσο μ' αρέσει στη θάλασσα. Μπρούνο, θέλεις μήπως να δοκιμάσουμε να κολυμπήσουμε τώρα? Ναι, κυρία, να δοκιμάσουμε. Τέλεια! Ωραία! Μπρούνο, άκουσέ με, κοίταξέ με και κάνε ό,τι κάνω! Είμαι όλος αυτιά, κυρία, και μάτια. Παίρνουμε το χεράκι, το βάζουμε μέσα. Χεράκι. Τι όμορφα. Και προσπάθησε κι εσύ, Μπρούνο. Έτσι, χεράκι, βουτάμε. Χεράκι, βουτάμε. Μπράβο σου, Μπρούνο, τα πας Καλά, το κάνω υπέροχα. χεράκι, και το άλλο χεράκι, Μπράβο σου, Μπρούνο. και με τα δυο χεράκια. Καλά το κάνω, κυρία. Και με τα δυο χεράκια. Καλά το κάνω, κυρία. Τέλεια. Λοιπόν, παιδιά, τώρα που η κυρία Βικτωρία κάθεται εκεί στον ήλιο, εγώ θα κάνω μια καλή πράξη, χωρίς να το ξέρει, να την κάνω μια έκπληξη. Πάμε να καθαρίσουμε τη θάλασσα μαζί, παιδιά. Πάμε, πήρα εδώ και αυτή την απόχη για να μαζέψω. Μ' αρέσει να καθαρίζω. Κυρία, Ναι. μάζεψα εδώ από τη θάλασσα. Μπρούνο, τι καλό παιδί που είσαι. Μάζεψε σκουπιδάκια από τη θάλασσα. Ναι, κυρία, δεν μ' άρεσε γιατί με ενοχλούσαν όταν κολυμπούσα. Μπράβο σου, Μπρούνο. Έχουμε πει πόσο σημαντικό είναι να κρατάμε τη θάλασσα καθαρή. Γιατί αυτό είναι το σπιτάκι που μένουν όλα τα ψαράκια. Και εμάς δεν θα μας άρεσε εάν στο δικό μας το σπιτάκι είχε σκουπίδια παντού. Γι' αυτό και εμείς πρέπει να σεβόμαστε τη θάλασσα και όλα τα ψαράκια επειδή τα αγαπάμε όλα. Ναι, κυρία, και εμένα δεν, όπως δεν μ' αρέσει εμένα να λερώνει το δικό μου το σπιτάκι. Σωστά. Και εμείς δεν πρέπει να λερώνουμε το σπιτάκι τους. Μπράβο σου, Μπρούνο, για αυτή σου την καλή πράξη. Αξίζεις ένα παγωτάκι. Τέλεια παγωτάκι, κυρία. Θα πάμε μαζί. Ναι, πάμε λοιπόν να αγοράσουμε παγωτό. Πάμε, κυρία, τέλεια, πάμε.
πάρουμε παγωτό. Εσύ θέλεις να έρθεις μαζί μας? Θέλετε παγωτάκι να φάμε όλοι μαζί? Ναι, πάμε να φάμε παγωτό λοιπόν. Πάμε. Ω, κυρία, να το βλέπω, εκεί πέρα είναι. Φτάσαμε. Ω, Μπρούνο, κοίτα, ο φίλος σου ο Τζέρι. Γεια σου, Τζέρι, τι κάνεις, πώς είσαι? Γεια σου, Τζέρι. Γεια σας φίλοι μου, κυρία Βικτωρία και Μπρούνο, γεια σας. Πώς είστε, τι κάνετε, τι παγωτό θέλετε να σας δώσω? Λοιπόν, Τζέρι, θέλω να μου βάλεις παγωτό πίτσα. Παγωτό πίτσα, Μπρούνο, δεν κάνουμε εμείς τέτοια γεύση, πού τη σκέφτηκες κιόλας? Τι, δεν έχει πίτσα? Συγγνώμη, Τζέρι. Εμείς κάνουμε φράουλα, μπανάνα, φιστίκι και σοκολάτα και μαστίχα bubblegum, έτσι τη λένε στην Αγγλία. Λοιπόν, θέλω να μου βάλεις φράουλα και μπανάνα για μένα. Εσύ, κυρία Βικτωρία, τι θέλεις? Και εγώ θέλω αυτό και αυτό. Τι είναι αυτό και αυτό, κυρία? Είναι bubblegum και φιστίκι. Wow, bubblegum. Να κυρία, έτοιμα είναι τα παγωτά, πάρτε και δώστε και στον Μπρούνο. Τέλεια! Ευχαριστώ πάρα πολύ, Τζέρι. Τίποτα κυρία, ήτανε τιμή μου που σας έδωσα, που σας έκανα το παγωτό σας. Να το απολαύσετε, σας εύχομαι, και να έχετε μια πανέμορφη ημέρα. Ευχαριστούμε. Τέλεια, κυρία. Είναι έτοιμα τα παγωτά μας, Μπρούνο. Τέλεια. Ευχαριστούμε, Τζέρι. Το έφαγα όλο, κυρία. Γεια σου, Τζέρι. Καλό καλοκαίρι. Γεια σου, Τζέρι. Σε ευχαριστούμε πολύ για τα παγωτά. Ήταν πάρα πολύ νόστιμα. Γεια σου, Τζέρι. Γεια σας και σε εσάς φίλοι μου. Σας ευχαριστώ που ήρθατε στο παγωτατζί δικό μου. Ελπίζω να το απολαύσατε και σας εύχομαι όλους μέσα από την καρδιά μου ένα καλό καλοκαίρι. Γεια σας. Πάμε να παίξουμε. Πάμε, κυρία. Μ' αρέσει να παίζω με την άμμο. Και εμένα, Μπρούνο. Μπρούνο, να φτιάξουμε αυτό εδώ. Ξέρεις τι είναι? Τι είναι αυτό, κυρία? Εσείς φίλοι μου ξέρετε τι είναι αυτό? Είναι ένα αλογάκι της θάλασσας. Πάμε να το φτιάξουμε λοιπόν. Γεμίζουμε με άμμο. Κυρία. Μπράβο, Μπρούνο. Ευχαριστώ για τη βοήθειά σου. Είμαστε έτοιμοι? Έτοιμη. 3, 2, 1. Να το σηκώσουμε. Πάμε. Wow, είναι τόσο όμορφο. Πόσο όμορφο, κυρία. Πάρα πολύ όμορφο. Έχω κάτι ακόμα εδώ. Ξέρεις τι είναι αυτό, Μπρούνο? Όχι, κυρία, τι είναι? Είναι ένας αστερίας. Αστερίας. Έχει κίτρινο χρώμα. Μοιάζει σαν αστέρι. Είναι σχήμα αστέρι. Ο αστερίας έχει σχήμα αστεριού. Γι' αυτό και το λένε αστερία. Wow. Πάμε να το γεμίσουμε με άμμο λοιπόν. Πάμε. Και πάμε να το βάλουμε δίπλα στο αλογάκι της θάλασσας. Κυρία, βάλτε για παρέα. Να το σηκώσουμε με τα 3. Ναι, κυρία, σήκωσε το ψηλά. 1, 2, 3. Τι τέλειο! Μπράβο, Μπρούνο! Πόσο όμορφο, κυρία, πάρα πολύ όμορφο. Γιουπί! Μπρούνο, πάμε τώρα να φτιάξουμε κάστρο. Ναι, κυρία, πάμε να κάνουμε καστράκι. Μου αρέσουν πολύ τα κάστρα στη θάλασσα με την άμμο. Wow. Θα το κάνεις μεγάλο. Πολύ μεγάλο. Wow. Τι ωραία η άμμο. Είσαι έτοιμος? Ναι, κυρία, είμαι πανέτοιμος. Εσείς φίλοι μου είστε έτοιμοι? Ναι, κυρία, είναι έτοιμη, λένε. Πάμε. Πάμε. 3, 2, 1. πάμε. Wow!
Το γεμίζουμε καλά, το πατάμε και 3, 2, 1, πάμε! Τι με το καλά, κυρία! Πόσο όμορφο! Κυρία, περνάω πάρα πολύ ωραία, είναι πάρα πολύ ωραία εδώ πέρα. Κι εγώ, Μπρούνο, πάμε να το κάνουμε μεγαλύτερο το καστράκι μας. Πάμε, κυρία, κάτω μεγάλο. Το πατάμε καλά και... Τέλειο! Γιουπι! Έχουμε 3, κυρία. Θα πάμε υπέροχα! Πάμε να κάνουμε ένα ακόμα! Πάμε, κυρία. Μήπως να το κάνουμε πιο μικρό αυτό? Πώς θα βγει άραγε? Δεν ξέρω, κυρία, για δοκίμασε. Θα κάνουμε και πειράματα τώρα. Το πατάμε καλά. Είσαι έτοιμος, Μπρούνο? Ναι, κυρία, βάλτε το εκεί μπροστά. Εντάξει. Τέλειο! Τι όμορφο και αυτό, τι γλυκούλικο το μικρό. Θα κάνουμε άλλο ένα και μετά θα μετρήσουμε πόσα κάναμε. Ναι, κυρία, κάνε ένα ακόμα. Τι ωραία που περνάμε. Πόσα καστράκια κάναμε? Πάμε να τα μετρήσουμε μαζί. Ναι, κυρία, πάμε. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Καλά, 5. Τέλεια, μπράβο σου, Μπρούνο. Τέλεια, κυρία, μπράβο. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Κυρία, τα χαλάς. Θα ξαναφτιάξουμε άλλα. Ναι. Μπρούνο, νομίζω πως ήρθε η ώρα να πάμε στο σπίτι σιγά σιγά. Όχι, κυρία, δεν θέλω να πάω σπίτι, θέλω να κάτσουμε εδώ. Μπρούνο, νομίζω όμως πως παίξαμε πάρα πολύ ώρα και ήρθε η ώρα να πάμε στο σπίτι. Μα, κυρία, εγώ θέλω να κάτσω κι άλλο. Δεν γίνεται να κάτσουμε εδώ όλη τη μέρα. Είσαι ένα πάρα πολύ καλό παιδί σήμερα και μπράβο σου. Και γι' αυτό τώρα πρέπει να πάμε στο σπίτι, εντάξει? Εντάξει, κυρία. Θα πάμε να παίξουμε στο σπίτι μαζί. Ναι. Ναι. Τέλεια, πάμε να παίξουμε, πάμε. Γιουπι! Περάσαμε υπέροχα σήμερα. Γεια σας, παιδιά. Εύχομαι να το απολαύσατε σήμερα. Περάσαμε υπέροχα. Σας άρεσε η μέρα στην παραλία μαζί μας, παιδιά? Ναι, Εμάς πάρα τέλεια. πολύ. Κολυμπήσαμε, παίξαμε. Εσύ, κυρία, για πες. Μου άρεσε πάρα πολύ. Σας ευχόμαστε καλό καλοκαίρι. Και να περνάτε όμορφα, παιδιά. Γεια.